Η διαδρομή προς το Αττικό άλσος είναι ανηφορική, και ενώ το λεκανοπέδιο Αττικής απλώνεται μπροστά σου, βρίσκεται ένας ξεχασμένος από το χρόνο οικισμός που δεν θυμίζει καθόλου Αθήνα. Χωμάτινα μονοπάτια, σπίτια με ασβεστωμένες αυλές, σκουριασμένες αυλόπορτες, ξεφλουδισμένη τείχη, κότες και κουνέλια που εμφανίζονται ξαφνικά μπροστά σου, και τα κελαηδίσματα των πουλιών συνθέτουν μια εντελώς διαφορετική πραγματικότητα, και όλα αυτά σε απόσταση αναπνοής από το κέντρο της πρωτεύουσας. Τούτος ο τόπος ξεχωρίζει για τους συνεχείς αγώνες. Όλοι εσωτερικοί μετανάστες και φτωχοί άνθρωποι. Ο οικισμός Παπανδρέου αποτελείται από περίπου 140 κατοικίες. Ο μόνιμος πληθυσμός αγγίζει τα 800 άτομα, ενώ η συνολική έκταση ξεπερνά τα 100 στρέμματα. Ωστόσο, το περίπλοκο ιδιοκτησιακό καθεστώς ήταν για πολλά έτη η βασική αιτία των πολλαπλών προβλημάτων που αντιμετώπιζαν οι κάτοικοι της περιοχής. Φυλακίσεις, απεργίες πείνας, κατεδαφίσεις, πρόστιμα, καταπατήσεις και εκβιασμοί έχουν καθορίσει την ταυτότητα του συνοικισμού. Η περιοχή ξεκίνησε να χτίζεται το 1944. Ωστόσο, ο κύριος όγκος των κτισμάτων ανεγέρθηκε τη δεκαετία του 1960. Η περιοχή ονομάστηκε έτσι επειδή το 1964 ο Πρωθυπουργός Γεώργιος Παπανδρέου παραχώρησε σε άπορες οικογένειες μια έκταση 300 στρεμμάτων. Εκείνη την περίοδο άρχισαν να χτίζονται περίπου 100 σπίτια και αυτό το κομμάτι του λόφου ονομάστηκε οικισμός Γεωργίου Παπανδρέου. Μάλιστα, ο αρχαιός πολιτικός τους είχε δώσει την υπόσχεση ότι οι αυθαίρετες αυτές κατοικίες σύντομα θα νομιμοποιούνταν. Έναν χρόνο αργότερα η κυβέρνηση Παπανδρέου πέφτει και σε 2 χρόνια η δικτατορία των συνταγματαρχών, με απόφαση του Γεωργίου Παπαδόπουλου, αποφασίζει την απαλωτρίωση της περιοχής με σκοπό την ανέγερση του ναού του Σωτήρος. Τότε είχαν επισκεφθεί την περιοχή διάφοροι κλητήρες, οι οποίοι θυροκολούσαν τις διαταγές έξωσης. Οι αντιδράσεις ήταν έντονες, οι κάτοικοι διαμαρτυρήθηκαν και η αστυνομία έβαλε φωτιά σε περισσότερα από 80 σπίτια. 3 χρόνια μετά την πτώση της Χούντας κάποιοι κατάφεραν να αποκτήσουν τίτλους ιδιοκτησίας και το 1993 η περιοχή, σύμφωνα με απόφαση του Υπουργείου Πεχωδέ, όχι μόνο υδροδοτήθηκε αλλά και ηλεκτροδοτήθηκε. Πραγματοποιήθηκαν κάποια ρημοτομικά έργα και σταδιακά η περιοχή πέρασε στη δικαιοδοσία του Δήμου Αθηναίων. Έκτοτε, το ιδιοκτησιακό καθεστώς παραμένει διφορούμενο και ασαφές. Τα περισσότερα σπίτια είναι πληνθόκτιστα, ενώ ξεχωρίζουν οι αμέτρητες γλάστρες που είναι χωμένες σε τενεκέδες. Οι ψαλμοδίες που ακούγονται από τον Ιερό Ναό της Αγίας Κυριακής δημιουργούν μια ατμόσφαιρα μυσταγωγίας. Ένα μακρόστενο τραπέζι στην αυλή του ναού είναι εκεί για τους επισκέπτες και όσους επιθυμούν λίγες ανάσες δροσιάς και ηρεμίας. Εκεί βρίσκεται και το ιερό ησυχαστήριο του προφήτη Ηλία. Ένα σπάνιο μοναστηριακό συγκρότημα, τοποθετημένο σε ένα από τα πιο κεντρικά σημεία της Αθήνας. Σε αυτή την πνευματική όαση, η οποία λειτουργεί ακατάπαυστα από το 1957, υπηρετούν συνολικά οι ηγουμένοι της Μονής 4 μοναχές και μία δόκιμη. Ολόγυρα υψώνεται ένας κατάλευκος τοίχος που θυμίζει την κλασική μοναστηριακή αρχιτεκτονική, ενώ στο κέντρο βρίσκεται το κυρίως μέρος του ναού. Αναμφίβολα, η θέα από τη Μονή είναι εντυπωσιακή, ενώ την απόλυτη ησυχία διακόπτουν μόνο μερικά νιαουρίσματα από τις πάμπολες γάτες που τριγυρνούν ελεύθερα στους χώρους του μοναστηριού. Παραμονή και ανήμερα της γιορτής του προφήτη Ηλία, γίνεται ένα πολύ ωραίο πανηγύρι και πολλοί κόσμος επισκέπτεται το ησυχαστήριο. Επίσης, κάθε Κυριακή το συγκεκριμένο μέρος αποτελεί μια σταθερή επιλογή πολλών Αθηναίων για εκδρομή. Λίγα μέτρα μακριά βρίσκεται ένα βοσκοτόπι.
Πρόβατα, κατσίκες, κότες και κουνέλια τροφοδοτούν την περιοχή με γάλα, αυγά και κρασιά. Σε τόσο κοντινή απόσταση υπάρχουν ακόμη σημεία ενδιαφέροντος που διατηρούν αναλύωτη τη φυσιογνωμία τους και συγκροτούν μια άλλη πόλη εντός των τυχών. Στην υψηλότερη κορυφή της Λοφοσυράς στα Τουρκοβούνια στην Αθήνα, ο οικισμός Παπανδρέου εξακολουθεί ακόμη και σήμερα να προσφέρει ένα σπάνιο ταξίδι στο χρόνο και τις μνήμες του χθες. Μέχρι την επόμενη εξορμήσή μας, να είστε όλοι καλά.